τους πάντες και το πυροβουρί. Δώστε μας λίγο χρόνο όμως να σας ακούσει. Ρώτησα την προϊσταμένη τώρα και μου είπε, και το λέω δημόσια αυτό που μου είπε, ότι συνεννοήθηκε, το φάρμακό σας θα έρθει αύριο, είναι η δεύτερη δόση σας και δεν έχει καμιά συνέπεια στην θεραπεία σας. Πριν κυρία Μαγουλά, πήρα το φαρμακείο. Το ξέρω, μα τι να κάνω, αφού πήγες τότε για γραμμή. Γιατί ήρθα, διότι δεν δέχομαι από το νοσοκομείο τη δικαιολογία ότι δεν υπάρχουν χρήματα για τη δεύτερη μου δόση. Εάν ήταν η πρώτη δόση και μου λέγανε κυρία Μαγουλά, θα αργήσει η θεραπεία σας. Είναι θέμα ορών, αύριο μαζί θα πάμε και φέρετε και όποιον άλλο θέλετε να τελειώσουμε το θέμα. Δεν ξέρουμε, υπάρχει ιδιαίτερη ευθυνσία. Δεν θέλω να ταλαιπωρηθώ τους άλλους, να μου κάνουν τηλέφωνο, να έρθω να κάνω τη Αύριο το πρωί μαζί. Κυρία Μαγουλά, αυτό που έκανες δεν νομίζω ότι έχεις εκπαιδευτεί ποτέ. Φωτεινή, σε παρακαλώ, Δεν λήξα το θέμα, δεν δέχομαι από το νοσοκομείο.